Venom, yeah. 1, 2 και δεν είμαι καλά τελευταία. Κατάλαβα ότι όλα στη ζωή δεν είναι τυχαία. Ότι όλα έχουν ένα τίμημα. Πρέπει αυτό να το μάθεις από το ταπεινό ξεκίνημα. Όταν είσαι μικρός όλα είναι καλά. Οι γονείς σου πεινάνε για να έχεις δύναμη εσύ μετά. Στην αρχή θα δυσκολευτείς, όλα θα σου φαίνονται βαριά. Αλλά όταν έχεις λεφτά δεν θα συνέχεις την κρίνια από τα αυθεντικά. Μην το πάρεις πάνω σου αυτό, γιατί όλοι εξαφανίζονται μέσα σε ένα λεπτό. Ξέρω μπρο, τρέχουν οι λογαριασμοί και καταλήγεις να βρεις μια νούμινη δουλειά και μια μη. Αλλά αν σε πιάσουν θα καταλήξεις σε ένα κελί. Και η ντροπή από την οικογένειά σου που θα σε βλέπει από εκεί. Όλα τελικά είναι χρήμα στη ζωή. Σε λίγο τον αέρα θα πουλάνε σε ακριβή τιμή. Οι οικογένειες διαλύονται για τη γεμάτη τσέπη αυτή την εποχή. Όλοι κοιτάνε να έχουν χρήμα και βολεμένη ζωή. Δεν είμαι καλά, το χρήμα το συχαίνομαι από παλιά. Τους ανθρώπους τους συχάθηκα από τότε που γονάτισαν στα χρυσαφικά. Δεν είμαι καλά, το χρήμα το συχαίνομαι από παλιά. Τους ανθρώπους τους συχάθηκα από τότε που γονάτισαν στα χρυσαφικά. Yeah. Το χρήμα σκοτώνει, κατάλαβε το αυτό. Οι άνθρωποι ξεπουλούνται δυστυχώς, προσεύχονται γι' αυτό. Το χρήμα το βρωμερό είναι απλά αριθμοί. Ως πότε θα χάνετε τη ζωή σας για να βρείτε την ευτυχία εκεί. Ναι. Δεν ξεπουλιέμαι φτηνά, το βρωμερό χρήμα δεν βρίσκω χαρά. Βρίσκω στους φίλους και όχι στα μέτρητά. Το χρήμα το έχετε κάνει Θεό, προσβλητικό. Πατέρας μας είναι μόνο ο Ιησούς Χριστός. Εγώ προσεύχομαι σε αυτό το Θεό. Και ναι, λέει. Είμαστε ζωντανοί, διαφορετική οπτική εκπροσωπεί η δική μου μουσική. Για κάθε γαμημένη στιγμή που η κοινωνία θα κοιτάει στραβά. Γιατί τα μαλλιά μου είναι σηκωμένα και τα μάτια μου είναι βαμμένα μαύρα ξανά.